πώς μεταχειρίζεται την πρώτη ύλη που είναι το παραδοσιακό τραγούδι και το αναπτύσσει με σύγχρονα μέσα, αλλά όχι με μια αισθητική πολύ μοντέρνα που το κάνει να είναι ξένο σε σχέση με αυτό το κοινό που απευθύνεται οι αυτοί άνθρωποι. Ο Δημήτρης Καψωμένος, λοιπόν, 21 χρόνια μετά, ο δικός μας άνθρωπος, με την Τραγιάσκα και το μικρό Γενάρη, μέχρι πριν λίγο, χαρίς, ανάμεσά μας, ή και τώρα ακόμα, κάποιες φορές σαν σένα, σαν ίσιος που παίζει και χάνεται, ευγενικός, προσινής, ευπροσίγουρος, με τη σιγουριά στη σκέψη και στα λόγια, τη ζυγιασμένη και δίκαιη απόφαση, την αυτοπεποίθηση, ο ελπιστός μας άνθρωπος, με πάθος για τη ζωή, που τον ονειρευόταν καλύτερη για την ανθρωπότητα και που πάλεψε στρατευμένος με όλες του τις δυνάμεις για αυτή την πρόοδο. Με αγάπη και αφοσίωση στους φίλους του και στους μαθητές του, πάντα στο πλευρό τους, ολόκληρος, χωρίς φιδό και η στήριξη ανιδιοτελής, ένας αιώνιος έφηβος με τα ξεσπάσματα της εξάρσης του σύντομες και ύστερα πάλι σαν τη θάλασσα, γαληνεμένος χωρίς κακία μες στην καρδιά του. Μεγάλη και η φροντίδα του και η αγωνία του μαζί για το Βενιζέλιο 2, το χρονικό διάστημα 1990-1994 που είχε αναλάβει την καλλιτεχνική του διεύθυνση. Μας έγραφε τότε: «Η διδασκαλία σας και οι δραστηριότητες σας εκτός οδείου και εντός οδείου φυσικά θα σας αναδείξουν και θα σας καταξιώσουν κοινωνικά στοιχεία αναγκαία για την πορεία ενός καλλιτέχνη». Και το άλλο το όνειρο για τη Συμφωνική Ορχήστρα Κρήτης, έργο που επιβάλλεται ακόμα και σήμερα να γίνει πραγματικότητα. Σχετικά με αυτό το θέμα έγραφε: «Οι μουσικοί οργανισμοί βρίσκονται συγκεντρωμένοι στα δύο μεγάλα αστικά κέντρα, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, χωρίς καμιά επαφή με τις λαϊκές μάζες που κατά ένα μεγάλο μέρος αγνοούν ακόμα και την ύπαρξή του. Υπολειτουργούν ή δεν λειτουργούν καθόλου κατά μεγάλα χρονικά διαστήματα. Δεν προσφέρουν το αναγκαίο έργο που στην ιδανικότητά του είναι ευεργετικά ψυχαγωγικό, αλλά και μαζί βαθιά εκπαιδευτικό, ικανό να φλογίσει τα λαϊκά στρώματα, τους ρυθμούς της έντυπης μουσικής, αψηφώντας το φρόνημα και την αυτοσυνειδησία του λαού». Βέβαια, έχουν γίνει κάποια βήματα από τότε, γιατί αυτά τα λόγια είναι γραμμένα πριν πολλά χρόνια, αλλά κάτι ολοκληρωμένο και κάτι βαθιά ουσιαστικό, νομίζω ακόμα όχι. Για αυτή την προσπάθεια που είχε αναπτύξει, που είχε σκεφτεί, ήταν μεγάλη προσπάθειά του για τη Συμφωνική Ορχήστρα Κρήτης και ίδρυσε και διεύθυνε διάφορα σεμινάρια τα οποία είχαν πάρει την ονομασία Παγκρίτιες Μουσικές Εκδηλώσεις, τα οποία πραγματοποιήθηκαν επί σειρά ετών στη Σιτία και στα Χανιά και στα Χανιά. Σε αυτό είχαν διδάξει παγκοσμίου φήμης καλλιτέχνες όπως ο Ρομπέρτο Φαμπριτσιάνο, κάποιοι Ιταλοί φίλοι, ο Θόδωρος Αντωνίου, ο Κοντογεωργίου, συνάδελφοι στο εξωτερικό. Είναι πολύ σημαντικό για μένα γιατί έχω ένα από το πρώτο σεμινάριο του Συμφωνική Ορχήστρα Κρήτης από τη Σιτία, που ήμουν και εγώ τότε μαθητής, και να σας βάλω να ακούσετε κάτι το οποίο είναι πολύ συγκινητικό. Είναι μια συναυλία που όταν τελείωσε το σεμινάριο αυτό στη Σιτία, συγκεκριμένα είναι ακριβώς σαν σήμερα, είναι 26 Αυγούστου, 2 μέρες πριν, το 1988. Ήταν τότε μια πολύ μεγάλη ομάδα εξαιρετικών μουσικών, ο Ρομπέρτο Φαμπριτσιάνο στο φλάουτο, Κάρλο Ντένι στην πιότα τα γκάμπα, ο Νίκος Ευθυμιάδης στη χοροδία, στην κιθάρα Λουίτζι Σίνι και στο πιάνο ο Κάρλο Αλμπέρτο Νέρι. Και μετά τη συναυλία μετά το σεμινάριο είχε μια συναυλία στο Ζαρό. Ο Ζαρός, νομίζω ξέρετε, είναι άκρη στα ανατολικά της. Και εκεί είχε παρουσιαστεί μια σουίτα του Δημήτρου Καψωμένου. Η σουίτα είναι, σας είπα, μια σειρά χορούς. Και έχω ηχογραφήσει
με ένα πολύ πρωτόγωρο μέσο μαγνητόφωνο. Δεν μπορεί να μην είναι καλή ηχογράφηση, αλλά είναι πολύ συγκινητικό. Να βάλω να το ακούσω λίγο το τελευταίο μέρος. Επειδή είχα παρακολουθήσει πριν από λίγες μέρες ένα σεμινάριο που είχε γίνει εδώ για το ριζίτικο τραγούδι. Έρχομαι στα λόγια του κυρίου Ερατοσθένη που στο μικρό χωριό, μέσα στο καφενείο, από άνθρωποι που ούτε είχαν δει τα όργανα, τόσο καταξιωμένοι καλλιτέχνες να παρουσιάζουν τέτοιο έργο. Θυμάμαι που είχατε αναφέρει τη σύνδεση της παραδοσιακής μουσικής με τις ορεινές περιοχές. Σας ακούσουμε λιγάκι. Δεν είναι τόσο καλή ηχογράφηση, αλλά είναι το τελευταίο μέρος. Το τελευταίο μέρος της σουίτας. Είναι φλάουτο, κιθάρα και βιολοντσέλο. Η ηχογράφηση δεν είναι καλή, αλλά είναι, σας είπα, τους χώρους. Αλλά είναι πολύ σημαντικό για μένα και νομίζω ότι μόνο η κυρία Βέρα το έχει ακούσει. συμπίπτει ακριβώς, είναι 20
26 Αυγούστου 1988. Έχουν 28 χρόνια, ναι. Προσωπικά είχα την τύχη να γνωρίσω τον Δημήτριο Καψωμένο και να συνεργαστούμε. Είτε σε επιτροπές εξετάσεων, στο οδείο, είτε στις παγκρίτιες μουσικές εκδηλώσεις. Θυμάμαι πάντα με συγκίνηση τη φωνή του, το χέρι του καθώς έγραφε, τις συμβουλές, τις παρενέσεις του, την αποφασιστικότητα στο βλέμμα ή πάλι όταν έπαιζε στο πιάνο. Το πιάνο που υπήρχε, αν δεν κάνω λάθος, στα σεμινάρια αυτά στη Σιτία, μετά νομίζω δωρήθηκε και υπάρχει σήμερα στο Πνευματικό Κέντρο των Χανίων. Είναι το μεγάλο πιάνο με ουρά. Επίσης, ξεχωριστή στιγμή για μένα είναι όταν μου εμπιστεύτηκε ένα κύκλο τραγουδιών που είχε γράψει στη διάρκεια της επταετίας, που λεγόταν Ρωμαϊκός Καημός. Και το παρουσιάσαμε αυτό το 1989, τα 5 χρόνια μετά το θάνατό του, στο οδείο και είχε μεγάλη επιτυχία. Επίσης, έργα του με τη χοροδιακά έργα τα λέμε πολύ συχνά. Δηλαδή, και την τελευταία συναντία που κάναμε με τη χοροδία στο Δήμο του Μαραθώνα, είχαμε πει πάλι τη Μεγαλομάτα, που είναι γραμμένη σε ποίηση του Αρτέμι Λευκορίτη, ο οποίος είναι η μητέρα των παιδιών της Αρτεμισίας. Με το ψευδόνυμο Αρτέμι Λευκορίτης. Για όλα αυτά που με έδωσε ο Δημήτρης Καψωμένος, σαν καλλιτέχνης και σαν άνθρωπος, θέλω να καταθέσω ένα μεγάλο ευχαριστώ και μια υπόσχεση ότι θα συνεχίσω να αγωνίζομαι για την ολοκλήρωση των οραμάτων του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς θερμά. Γιάννη Μητσελόπουλο, βεβαίως. Μία μικρή παρέμβαση με τον κύριο Μητσελόπουλο. Το μικρόφωνο. Ναι, μ' ακούω, πιστεύω, αλλά... εγώ είμαι κόρη της Ευαγγελίας, πρώτης αδέρφης του Δημήτρη, και όταν ήμουν στο δημοτικό, μου άρεσε και εμένα η μουσική. Και τον είχε ρωτήσει τότε. Είχε πει, Δημήτρη, δηλαδή αυτό πώς το βλέπεις να κάνει μουσική? Και είχε καθίσει, με είχε ακούσει, είχαμε συζητήσει, είχε πει, όχι, όχι, μην κάνει αρμόνιο να ξεκινήσει, δεν είναι όριμο το να κάνει ένα κλασικότατο. Και λοιπόν είχα πει, εγώ είχα ακούσει τότε κάπου κάποτε φλάουτο. Και ο άνθρωπος πήγε, του πήρε φλάουτο από την Αθήνα, μας το έστειλε στα Χανιά. Όταν είχε έρθει ο Ρομπέρτο Φαμπριτσιάνη, που είχε τώρα το όνομα που το θυμόμουν φυσικά και εγώ πολύ καλά, και είχε κάνει κάνα 2 χρόνια φλάουτο. Είχε πει ο κ. Δημήτρης τότε, μπορείς να ανέβεις στη σκηνή, να γυρνάς τις σελίδες στον πιανίστα που έδωσε. Και το θυμάμαι σαν τώρα, που ήμουν και πάνε και έλεγα Παναγίτσα μου, μην χάσω καμιά νότα. Εγώ πρέπει να ήμουν μικρότερη από 12 χρονών. Σαν μια από τις πιο σημαντικές εμπειρίες της ζωής μου, τέτοιες ευκαιρίες που μας είχε δώσει. Και σαν ελάχιστο φόρο τιμής από τον άνθρωπο που ελάχιστα γνώρισα ουσιαστικά προσωπικά, γιατί δεν έτυχε να βρεθούμε πολύ καιρό στον ίδιο τόπο. Είχα την τιμή στην πτυχιακή εξέταση του φλάουτου να παίξω ένα έργο. Ήταν ένα έργο για. Συγγνώμη, συγχωρείτε. Για φλάουτο και πιάνο, που η κυρία Δάρη είχε την καλοσύνη να μας στείλει, του θείου του Δημήτρη, το οποίο το θυμάμαι ακόμα με πολύ συγκίνηση και θέλω και εγώ να πω, όπως και πολλά παιδιά ακόμα που ξέρω ότι το γνώρισαν και επηρεάστηκαν από εκείνο, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και δεν έχω κάτι άλλο να πω, έτσι μια μικρή παρέμβαση αυθόρμητη. Ευχαριστώ πολύ. Είναι προγραμματική η πρόβλεψη να κάνουμε παρεμβάσεις, μαρτυρίες, οι οποίες θα συμπληρώσουν την εικόνα των τυπωμένων. Και αυτό ισχύει για τους επόμενους. Λοιπόν, θέλω και εγώ να πω κάτι. Ωραία, πες του. Ευχαριστούμε τον Ευτύχη Μουζουράκης. Εντάξει, ευχαριστώ. Ακούγομαι. Η πρώτη επαφή μας με τη μουσική, εκτός από αυτούς τους αρχαίγονους ήχους που είχαμε από την οικογένειά μας και από το περιβάλλον που ζούσαμε πάνω στα Λευκά Όρη, ήταν όταν είχα δάσκαλο το Δημήτρη Καψωμένο σε αυτό εδώ το κτίριο, σε αυτή την αίθουσα εκεί καθόμουν.
και που κάνουμε και τώρα και μας έδωσε έτσι τους ήχους τους πιο σύγχρονους. Εδώ πέρα και μας έμαθε και ένα ριζίτικο τότε, ας πούμε, γιατί ήταν λόγω της περιοχής και αυτά και είχα αυτό το... έτσι την επαφή με την πιο σύγχρονη μουσική, ας πούμε, μέσω του Δημήτρη. Και τον θυμάμαι πάντα, γρήγορα και πήραμε κάτι και από αυτόν και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Τον θυμάμαι πάντα ζωντανό και να διδάξει αυτό το πράγμα που του άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Αν δεν υπάρχει άλλη παρέμβαση, θα παρακαλούσα τον Κωστή τον Κουτζούρη να μιλήσει για τον φίλο και συνάδελφό του, τον Δημήτρη Μπεζονιαράκη, τον φιλόλογο, τον αγαπημένο ξάδελφο και φίλο και μελετητή της αστρολογίας, ένα αστρόμιο. Αστρονομία. Θα τα πει αυτό ο Κουτζούρης. Όχι αστρολογία, αστρονομία. Αστρονομία. Δεν ήταν αστρολόγος. Φίλες και φίλοι, στις 8 Ιουλίου του 2005, βιαστικά και πολύ νέος, έφυγε από τον μάτι του κόσμο ο Δημήτρης Μπεζονιαράκης, ο θεολόγος, ο φιλόλογος, ο φιλοσοφών, ο μάγος δάσκαλος, η ογλύπεδη προσωπικότητα με καλή φιλολογική και ευρύτερα καλλιτεχνική υποδομή, ένα ζωντανό κύτταρο της κοινωνίας των Χανίων. Φίλος μυστικός, ακριβώς και ερωτημένος. Συνεργάτης καλός για περισσότερα από 20 χρόνια, ενεργός πολίτης, εξαιρετικός δάσκαλος, άρρωστος οικογενειάρχης. Το 2003, 2 χρόνια πριν φύγει ο Δημήτρης, οι φιλόλογοι των Χανίων γιόρταζαν τα 20 χρόνια δράσης του Συνδέσμου Φιλολόγων των Χανίων, του οποίου ο Δημήτρης ήταν η μεγάλη δύναμη. Σε εκδήλωση που έγινε τότε για τα 20 χρόνια του Συνδέσμου, ο Δημήτρης ήταν ομιλητής. Θα μου επιτρέψετε να ακούσουμε απόψε εκείνα τα λόγια του Δημήτρη για να πάρουμε μια μικρή γεύση από τον λόγο του. Ένα βράδυ προδεκαετίας, μια παρέα από 15 περίπου συναδέλφους και συναδέλφισσες βρεθήκαμε, τύχη αγαθή, να συντρώμε και να συμπίνουμε με τον Εμμανουήλ του Ιερά. Είχε προηγηθεί μια εσπερίδα που περιλάμβανε σοφή εισήγηση από τον Σεβαστό Γέροντα και στη συνέχεια συζήτηση με το κοινό. Στο τραπέζι ξανακουβεντιάζαμε τα σπουδαία και φτάσαμε και στα παιχνιώδη. Λες και γίναμε ξαφνικά όλοι παλιοί και καλοί φίλοι. Τόσο ευτράπελα που προκαλούσαν εκρήξεις ευθυμίας. Θα θυμηθώ για παράδειγμα ένα από τα αστεία που ακούστηκαν. Είναι εκτός θέματος, αλλά καλό, ελπίζω. Λέγαμε για το πώς θα μεταβαδευτεί η αρχαία σοφία στο σύγχρονο μηχανοκρατούμενο κόσμο και θυμηθήκαμε ένα μαθητικό χάραγμα επί Θρανίου που πάντρευε τη Ιαπωνέζικη τεχνολογία με τον τραγικό λόγο του Σοφοκλείου ως εξής. Βλάχος απήγαγε βλάχων με 1.000 για μάχα. Ο έρος ανήκατε μάχα. Εκείνη τη βραδιά, παίζοντας και σπουδάζοντας, είχαμε μια πολύτιμη εμπειρία φιλίας και οικειότητας με μια μορφή του συνεφιού μας από αυτές τις εμπειρίες που δεν τις είχαμε στα αμφιτέατρα των σχολών και που ούτε μπορεί βέβαια κανείς να τις οργανώσει μόνος του, καλώντας στο σπίτι του τον κύριο Κρυαρά, χωρίς μάλιστα να τον γνωρίζει προσωπικά. Πού θέλω να καταλήξω? Με τον μακρό και εξειδικευμένο προλογό μου, με τον οποίο ήλπισα ότι θα σαγηνεύσω την προσοχή σας τώρα στο κουρασμένο τέλος της μερίδας. Θέλω τουλάχιστον να καταλήξω στο εξής. Αν θα λέγεις, χωρίς το σύνδεσμο φιλολόγων που φέτος γιορτάζει τα 20 χρόνια του, δεν θα είχε κανείς μας τη δυνατότητα να γνωρίσει από κοντά μορφές του χώρου μας ιστορικές, αλλά και αμέτρητες, άλλες σύγχρονες εντός και εκτός των σχολών. Αντί άλλου θορυβοδέστερου εορτασμού, είπαμε να κολλήσουμε ένα μικρό λιγόλεπτο απολογισμό στη σημερινή ημερίδα για την ιστορία. Μήπως δεν είναι ο σύνδεσμος ιστορία? Μήπως δεν είναι ένα κομμάτι ζωντανό της τοπικής πολιτιστικής ιστορίας μας?
Πώς δεν γίνεται. Πριν απομακρυνθώ από τα συμπόσια στα οποία κατέληγαν αισίως οι φιλολογικές Εσπερίδες, θα κάνω άλλη μια παρέμβαση και θα θυμηθώ, για χάρη σας, άλλο ένα τραπέζι με μια άλλη ιστορική μορφή του χώρου, του Ιωάννη του Κλειδί. Είχε προηγηθεί και τότε μια ομιλία του συναρπαστική μπροστά στους συναδέλφους και σε πλήθος κόσμου που είχε κατακλείσει και τους διαδρόμους της Δημαρχίας Χανίων και είχαμε καταλήξει φυσικά στα ταβέρνα πάλι. Εκεί, για να δείτε δηλαδή πώς περνούσαμε υποπίνοντας, φτάσαμε σε σημείο οικειότητας να τον ρωτήσουμε γιατί ήταν τόσο σκληρός βαθμολογητής και έδινε τόσο δύσκολα ή και καθόλου πτυχίο. Μας εξομολογήθηκε ο άνθρωπος 90 ετών τότε ότι ακόμα όταν βασάνιζε το θέμα, τότε λέει σκεφτόταν, αν δώσω εύκολα πτυχία και στείλω στην κεφάλια της νεολαίας φιλολόγους στα κατάρτες τους, ποιος την πληρώσει την ύφη, νεολαία. Έχω λοιπόν το δικαίωμα, και μην βλέπετε εσείς εδώ στην Κρήτη, μας κολάκεψε, που έχετε ένα υπόβαθρο καλλιέργειας από την εποχή του Βιτζέλη Κορνάρου. Αν ένας φοιτητής προερχόταν από άλλα διαμερίσματα χωρίς παράδοση, πότε θα καταρτιζόταν, αν όχι στα θετικά του χρόνια. Κλείνω με την παρέμβαση και στις σκηνές από τα ξέχαστα εκείνη συμπόσια. Ένα είδος δραστηριότητας του συνδέσμου, βλέπετε, από τα βασικά ήταν αυτό που φάνηκε από τα παραπάνω. Δεκάδες εσπερίδες, ημερίδες, διμερίδες, απλωμένες στα 20 χρόνια ζωής του συνδέσμου, με μιλητές από όλες τις μητέρες σχολές Αθήνας, Θεσσαλονίκης, Ιωαννίνου, Ρεθύμνου, για μας, στο βαθμό που ευκαιρούσε ο καθένας μας, αλλά και για το κοινό της πόλης. Και βέβαια, συμπόσιο μετά, με καλεσμένους όλους όσοι προαιρούνταν. Ενημέρωση, ερεθίσματα, πνεύμα συντροφικότητας, ζεστασιά και αναβάθμισμα στα ρήθρα, όπου είχαμε ρωτηθεί ως νεότεροι. Εννοείται ότι στις ημερίδες και τα συνέδρια δινόταν ευκαιρία και σε όποιον από εμάς ήθελε και αυτός να εκφραστεί, αναλαμβάνοντας ένα θέμα για να το κάνει. Άλλο είδος δραστηριότητας, οι εκδόσεις, οι 14 σταλό με συνεργασίες επίπεδου, με κυκλοφορία και εκτός Κρήτης και εκτός Ελλάδας. Φιλολογικά ημερολόγια κάθε Ιανουάριο, η ανάμειξη του συνδέσμου για του Προέδρου του σε εκδόσεις τρίτων, όπως ο Δήμος Χανίων, Νερωτία, Αριστοτελείου και αλλού. Και εδώ, όποιος συνάδελφος επιθυμούσε να εκφραστεί γραπτά και να δει για αυτός κάτι δικό του, μεσημένο, είχε μπροστά του στάδιο δόξης κλειστό. Άλλο της δραστηριότητας, οι διαγωνισμοί. Και συνεχίζει ο Δημήτρης, πάρα πολλά. Λοιπόν, οι συγκομιδοί της 20ετίας έχουν την αίσθηση και ελπίζομαι, όχι ψευδαίσθηση, ότι είναι ένα καλάθι γεμάτο καρπούς. Γεμάτο έτοιμο να σκυλήσει. Μερικές φορές ακούστηκε η παρατήρηση για υπερτροφοδοσία των συναδέλφων του Τελπινού. Αλλά τι κι αν δεν ευκαιρούσαμε όλοι να συμμετάσχουμε σε όλες, οι δραστηριότητες ήταν εκεί, για συναδέλφους και συμπολίτες. Και ο καθένας συμμετείχε εκεί που μπορούσε. Τώρα, με τον εορτασμό της 20ετηρίδας, χαιρόμαστε και της πρώτης ώρας και της έκτης και της ενδεκάτης. Πάντα να βρίσκονται πρόθυμοι εργάτες, εμπελώνος, ρομαντικοί ή κρυπτορομαντικοί αθεράπευτοι. Ανία εντελώς. Ο 20χρονος σύνδεσμος να αντικατοστήσει, καθώς και όλοι όσοι υπηρέτησαν και υπηρετούν στο Συμβούλιο και όλοι οι συνάδελφοι και όλοι εσείς παρόντες. Αυτά είπε τότε ο Δημήτρης. Τα διάβασα αυτά για να δείτε ότι πίσω από αυτά ήταν ο Δημήτρης, σε ένα μεγάλο βαθμό. Ο Δημήτρης Λοζνιαράκης, φίλες και φίλοι, ήταν ο χαρισματικός δάσκαλος, ο καταξιωμένος φιλόλογος, με τον πλούσιο εξωτερικό κόσμο. Είχε καλή θεολογική και φιλολογική παιδεία. Είχε κουλτούρα μεγάλη. Ήταν παιδαγωγός άριστος. Δεν ήταν ο ξηρός φιλόλογος. Ήταν ο ακριβώς ο φιλοσοφικός δάσκαλος. Ήταν ο ακριβώς φίλος. Ο άξιος οικογενειάρχης, απάνω απ' όλα, ήταν ο άνθρωπος. Θυμάμαι πριν από πολλά χρόνια, όταν ξεκινούσαμε να διακονήσουμε την εκπαίδευση των ελληνοπαίδων, που είχαμε συγκεντρωθεί κάπου στα γραφεία της Χανίων, για να συζητήσουμε για την έκδοση εφημερίδας του συνδικαλιστικού μας οργάνου, και είχε τεθεί θέμα για το όνομα της υποέκδοσης εφημερίδας. Είπε τότε ο Δημήτρης, το όνομα να έχει σχέση με τα εργαλεία της δουλειάς μας. Ας πούμε, κοιμωλία ή σπόμος. Καλύτερα κοιμωλία. Και έτσι βρέθηκε το όνομα για την εφημερίδα. Κοιμωλία. Θυμάμαι, πριν από πολλά χρόνια, όταν μέχρι το γυμνάσιο το σχολείο του Δημήτρη επρόκειτο να εκδώσει περιοδικό και συζητούσαμε για το όνομά του, ο Δημήτρης είπε λόγια του Φρανίου. Και έτσι ονομάστηκε το περιοδικό του γυμνασίου. Και ακόμα έτσι λέει. Θυμάμαι τον Δημήτρη στο Δυτικό Συμβούλιο της Ερμεχανίων. Μεγάλη η προσφορά του στο συνδικαλισμό. Θυμάμαι όλες τις συζητήσεις των Συνδικαλιστικών Φιλολόγων
που ο Δημήτρης ήταν από τα επίλεκτα μέλη του και όλες οι προτάσεις του, όλη η αγωνία του ήταν το καλύτερο. Θυμάμαι τη συνεισφορά του Δημήτρη Λοζνιεράκη στη Θαλό, το Παιδικό Συντονιστή Φιλολόγων, τη Συντακτική Επιτροπή Διαλόγου. Θυμάμαι όλες τις συζητήσεις όταν πρόκειται να εκδώσουν την Ευρωτεία, το Παιδικό του Δημοκανίου, για να υπάρχει ένα βήμα έκφραση για όλους. Στη Συντακτική Επιτροπή του Παιδικού και αλλού. Θυμάμαι όλες τις συζητήσεις όταν πρόκειται να εκδώσουμε τα διάφορα ημερολόγια του Συντονιστή Φιλολόγων και την προθυμία του Δημήτρη να βοηθήσει. Τα πρώτα ημερολόγια του Συντονιστή Φιλολόγων έχουν στη σφραγίδα του. Θυμάμαι τις συζητήσεις όταν πρόκειται να κάνουμε κάποια εκδήλωση ή να τιμήσουμε κάποια εξέχουσα προσωπικότητα. Θυμάμαι τη συνεισφορά του σε όλα αυτά. Θυμάμαι όταν τραγούδαγε και έπαιζε κιθάρα, αλλά και τα όμορφα ανέκδοτα που έλεγε. Θυμάμαι τον πόνο του για κάποια μίζερα πράγματα στους χώρους της Εκκλησίας. Θυμάμαι όταν ο Δημήτρης έφευγε από τις συναντήσεις μας για λίγο και πήγαινε να παίξει φυσαρμόνικα στα παιδιά του για να κοιμηθούν. Και μετά, από μία ώρα, επέστρεφε. Μεγάλο ενδιαφέρον του Δημήτρη για την γειτονιά του. Θυμάμαι την αγωνία του και το σχολείο του, για τότε το σχολείο μας, και αναλογίζομαι πόσα έχει προσφέρει σε αυτό. Θυμάμαι τον πόνο του όταν μάθαινε πως κάποιοι, ενώ έπρεπε να είναι με το μέρος του σχολείου, αυτοί πήγαιναν κατά φάλια μεριά. Θυμάμαι